Σήμερα θα συναρμολογήσουμε μαζί το πατίνι της εταιρείας Rico Kids. Ξεκινάμε προσθέτοντας το τιμόνι, το οποίο κουμπώνει εύκολα στη βάση. Στη συνέχεια, τοποθετούμε τη σέλα στο επιθυμητό ύψος και τη βιδώνουμε. Η σέλα θερείται πανεύκολα όταν δεν θα τη χρειάζεται άλλο το παιδάκι σας. Μόλις τη σταθεροποιήσουμε, προσθέτουμε στο κάτω μέρος της τη σιδερένια υποστήριξη. Αφού τη βιδώσουμε, ασφαλίζουμε τη βάση στις εσοχές. Στη συνέχεια, τοποθετούμε το στρογγυλό εξάρτημα στο χερούλι του πατινιού και πιέζουμε μέχρι να ασφαλίσει. Βιδώνουμε το στρογγυλό εξάρτημα στο πίσω μέρος της σέλας για σταθεροποίηση. Τέλος, προσθέτουμε την πλάτη και το πατίνι μας είναι έτοιμο. Ένα ελαφρύ πρακτικό παιχνίδι που ενισχύει την ισορροπία και την κινητικότητα του παιδιού. Το ύψος στο τιμόνι και στο χερούλι προσαρμόζεται εύκολα ανάλογα με την ανάπτυξη του παιδιού. Ώρα για τελείωτες ώρες παιχνιδιού.